της εταιρείας Υπηρετικών Μελετών, η κυρία Λιάβη. Εκπρόσωποι πρώτου και δευτέρου βαθμού της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αξιότιμη κυρία Σοφία Αναστασίου, εκπρόσωπε του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Εκλεκτοί καλεσμένοι, αξιότιμες κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι του Λυκείου των Ελληνίδων Ιωαννίνων. Σας καλωσορίζουμε θερμά στη σημερινή μας χριστουγεννιάτικη εκδήλωση με τίτλο «Τραγουδώντας τα Χριστούγεννα», μια εκδήλωση αφιερωμένη στη μουσική και το πνεύμα των γιορτών. Είναι για μας μεγάλη τιμή και συγκίνηση να έχουμε κοντά μας 4 αξιόλογες χοροδίες, οι οποίες ενώνουν τις φωνές τους για να μας ταξιδέψουν σε μελωδικά τοπία γεμάτα φως, αγάπη και ελπίδα. Με ιδιαίτερη χαρά δίνω το λόγο στην πρόεδρο του Λυκείου των Ελληνίδων Ιωαννίνων, κυρία Τερέζα Γιάννενα. Εκλεκτοί καλεσμένοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε με χαρά στην εορταστική εκδήλωση του Λυκείου Ελληνίδων Ιωαννίνων εν ώψη των Χριστουγέννων και σας ευχαριστούμε από καρδιάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Η συμμετοχή σας είναι η έμπνευση που μας οθεί να συνεχίσουμε με ζήλο και αφοσίωση το έργο μας. Ευχαριστούμε θερμά τις χοροδίες που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μας και είναι εδώ για να μας προσφέρουν μοναδικές μουσικές στιγμές. Με την αγάπη τους για τη μουσική και την καθοδήγηση των εξαίρετων μαέστρων τους, θα μας χαρίσουν τις πιο όμορφες χριστουγεννιάτικες μελωδίες, ταξιδεύοντας στις καρδιές μας. Η σημερινή πολιτιστική συνάντηση επιβεβαιώνει τη δύναμη της τέχνης να δημιουργεί αυθεντικές φιλίες και εγώνιμες συνεργασίες, να καλλιεργεί πνεύμα ομαδικότητας και να ενεργοποιεί την ατομική και τη συλλογική μας βούληση να μεταμορφώνουμε καθημερινά τον κόσμο μας και να τον κάνουμε πιο ειρηνικό, πιο θετικό, πιο ανθρώπινο, πιο ευγενή. Όπως η μουσική και η πολυφωνία μας καλεί να συντονίσουμε τις φωνές μας σε ένα κοινό ρυθμό, έτσι και τα Χριστούγεννα μας υπενθυμίζουν τις αξίες της αγάπης, της αλληλεγγύης και της ενότητας. Αυτές οι αξίες ενώνουν όλους μας και μας δίνουν τη δύναμη να είμαστε καλύτεροι άνθρωποι, να ανοίξουμε την καρδιά μας στους άλλους και να προσφέρουμε χωρίς αντάλλαγμα. Και ακριβώς αυτή η πνευματική αναγέννηση είναι που καθιστά τα Χριστούγεννα ξεχωριστά. Η εορταστική αυτή περίοδος είναι γεμάτη αναμνήσεις από τα παιδικά μας χρόνια, από τα έθιμα που μας μεγάλωσαν και τις μελωδίες που συνοδεύουν τις γιορτές μας. Αυτές οι μνήμες είναι που μας γεμίζουν νοσταλγία και μας υπενθυμίζουν τα πιο σημαντικά πράγματα για τη ζωή που συμπυκνώνονται στις στιγμές που ζούμε με τους αγαπημένους μας, την αγάπη που προσφέρουμε και τη χαρά που μοιραζόμαστε. Η σημερινή εκδήλωση, επομένως, δεν είναι μια απλώς πολιτιστική εκδήλωση. Δεν στοχεύει μόνο να οικοδομηθούν στέρεες γέφυρες πολιτιστικής συνέργειας και δημιουργίας μεταξύ των χοροδιακών συνόλων και να ενισχυθούν οι δεσμοί φιλίας που μας συνδέουν, αλλά και μέσω της μουσικής και των όμορφων μελωδιών που θα πλημμυρίσουν τη σκηνή, να νιώσουμε όλοι μας τη μαγεία των Χριστουγέννων, να αισθανθούμε τη χαρά και την αισιοδοξία των εορταστικών ημερών, να μοιραστούμε και να βιώσουμε το πραγματικό νόημα των Χριστουγέννων. Αφού ευχαριστήσω την πρόεδρο της Εταιρείας Υπηρετικών Μελετών, την κυρία Λιάμπη, και για την ευγενική πάντα φιλοξενία που μας παρέχει, την έφορο της χοροδίας κυρία Ρούλα Σκουβέλου και τη μαέστρο μας κυρία Ειρήνη Νικολάου για τη διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης, καθώς και την κυρία Γιούνη Αθανασία, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου που συντονίζει την εκδήλωση, θα ευχηθώ σε όλους και όλες καλές γιορτές και ο νέος χρόνος να είναι ευλογημένος, φέρνοντας σε καθένα μας αυτό που επιθυμεί. Και τώρα ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε στο πρόγραμμά μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα καλέσουμε την Αντιδήμαρχο του Δήμου Ιωαννιτών, κυρία Μαρκούλα Σοφία, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους και όλες, αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, αξιότιμοι προσκεκλημένοι.
Είναι πολύ μεγάλη χαρά να βρίσκομαι εδώ σήμερα σε αυτή την εκδήλωση, η οποία προμηνύεται να είναι καταπληκτική, εφόσον τόσος πολλής κόσμος έχει έρθει για να απολαύσει τις χοροδίες που θα ακούσουμε στη συνέχεια. Ως Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Πολιτικής, εύχομαι όπως θα ενωθούν και θα συντονιστούν, όπως πολύ όμορφα είπε η Πρόεδρος, οι φωνές των χοροδιών, έτσι να ενώσουμε και να συντονίσουμε τις καρδιές μας, τις σκέψεις μας και τις ψυχές μας. Και θα έλεγα να τις συντονίσουμε και να σταθούμε κυρίως στους ανθρώπους που αυτή την περίοδο τα έχουν περισσότερο ανάγκη και που δεν είναι άλλοι από τους ευάλωτους συνδημότες μας, τα άτομα της τρίτης ηλικίας, τα άτομα με αναπηρία και άλλους ανθρώπους που βρίσκονται σε μεγάλη ανάγκη. Ας είναι λοιπόν αυτή η σημερινή βραδιά μια υπενθύμηση της σημασίας της αλληλεγγύης και της σημασίας που έχει να είμαστε πάντα όλοι μαζί και στις εκδηλώσεις αλλά και σε ό,τι άλλο αφορά στην κοινωνία μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει η κυρία Γκογκάκη, εκπρόσωπος της Περιφέρειας Ιωαννίνου. Ερήτημες κυρίες, ερήτημοι κύριοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους της Περιφέρειας Υπήρου, με πολύ μεγάλη χαρά και τιμή χαιρετίζω την απόψινή εκδήλωση Αλληλεγγύης και Πολιτισμού. Γιατί ξέρετε, η πράξη πολιτισμού είναι η αλληλεγγύη και σήμερα εδώ το αποδεικνύετε όλοι εσείς. Θερμά συγχαρητήρια στο Λύκειο Ελληνίδων που ακόμη μία φορά πρωτοστατεί σε μία τέτοια όμορφη σύμπραξη πολιτισμού και αλληλεγγύης, σε όλους τους φορείς που συμμετέχουν, στις και στους χοροδούς, στους μαέστρους, καθώς και στους μουσικούς, αλλά και σε όλους εσάς που αγκαλιάζετε με τέτοια θέρμη τόσο όμορφες πράξεις αλληλεγγύης. Μέσα στο πνεύμα λοιπόν των ημερών που επιτάσσεται η αγάπη περισσότερο από κάθε άλλη φορά, ας μην ξεχνάμε λιγάκι να δούμε μέσα μας βαθιά, να ψάξουμε τον άνθρωπο που δυστυχώς τον έχουμε ξεχάσει μέσα σε αυτή την εποχή των ραγδαίων εξελίξεων, των συγκρούσεων και των αμφισβητήσεων των ηθών και των αξιών. Ας ψάξουμε μέσα μας, ας δούμε και δίπλα μας όμως, να συνδεθούμε με τον εαυτό μας και με τους άλλους. Να μην ξεχνάμε να επενδύουμε και στην ψυχική μας υγεία, τόσο σημαντικά όσο και στην σωματική. Να έχετε λοιπόν υγεία σωματική και ψυχική, πολύ αγάπη και φως στις καρδιές σας και κάθε καλό στο σπιτικό σας. Ας απολαύσουμε λοιπόν αυτό το όμορφο μουσικό ταξίδι που πιστεύω ότι όλους θα μας συνεπάρει και θα μας δώσει λιγάκι από τη μαγεία του Χριστουγέννου. Να είστε καλά, θερμές και ζεστές ευχές για καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλούμε την κοσμήτωρα της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κυρία Σοφία Αναστασίου, να προσέλθει στο βήμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι εκπρόσωποι των αρχών και των φορέων της πόλης μας, είναι μεγάλη τιμή και χαρά μου πραγματικά ως κοσμήτωρα της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, του δικού μας πανεπιστημίου, να χαιρετήσω σήμερα τη σημερινή μουσική εκδήλωση. Θα ήθελα πραγματικά να συγχαρώ το Λύκειο των Ελληνίδων και την Πρόεδρο για την άρτια σημερινή μουσική εκδήλωση και για την διαχρονική προσφορά του. Θα ήθελα να τιμήσω όλες τις χοροδίες σήμερα, τους μουσικούς και τους μαέστρους και τις μαέστρους. Σήμερα είναι μια μέρα στην οποία βλέπουμε ότι η χοροδιακή μουσική είναι ένας κοινός τόπος όλων μας και το βλέπουμε σήμερα και θα το δούμε στην πράξη. Θα δούμε, βλέπουμε τι σημαίνει να ακούμε ένας τον άλλον, να συνεργαζόμαστε, να συνδημιουργούμε, μεταφέροντας ταυτόχρονα και το πνεύμα των Χριστουγέννων. Αγάπη, χαρά, ελπίδα, αλλά και όπως υπόθηκε, συντροφικότητα, αλληλεγγύη, προσφορά. Και εγώ από την πλευρά μου σας εύχομαι καλές γιορτές, με ειρήνη, φως και υγεία και αγάπη. Ευχαριστώ πολύ. Ο βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, κύριος Ιωάννης Τσίμαρης, στέλνει χαιρετισμό στην εκδήλωσή μας, καθώς δεν μπορούσε να παρευρεθεί λόγω υποχρεώσεων. Τα Χριστούγεννα είναι μια εποχή που μας θυμίζει τη σημασία της προσφοράς, της ζεστασιάς και της κοινότητας.
Και απόψε, μέσα από την αυθεντική δύναμη του χοροδιακού τραγουδιού, έχουμε την ευκαιρία να μοιραστούμε αυτά τα συναισθήματα και να τα κάνουμε πράξη. Κάθε χοροδία που θα ανέβει στη σκηνή φέρνει μαζί της όχι μόνο τη μουσική, αλλά και την αγάπη των μελών της για την τέχνη, την πίστη στη συνεργασία και τη χαρά της δημιουργίας. Ας αφήσουμε λοιπόν τις φωνές και τις μελωδίες να μας ταξιδέψουν στη μαγεία των Χριστουγέννων. Θα ξεκινήσουμε την εκδήλωσή μας με τη χοροδία Κάντους του Δημοτικού Οδείου Ιωαννίνων. Η μεικτή χοροδία Κάντους του Δημοτικού Οδείου Ιωαννίνων δημιουργήθηκε το 2006 από πρώην μέλη της Παιδικής Χοροδίας Ανατολής υπό την καθοδήγηση της Κωνσταντίνας Μίλια με στόχο την καλλιέργεια του χοροδιακού τραγουδιού και την ανάδειξη τόσο της παλαιάς όσο και της σύγχρονης φωνητικής μουσικής. Στα πρώτα της χρόνια συνεργάστηκε με τον Ελληνοσουηδικό Σύλλογο Ιωαννίνων στον εορτασμό της Σάντα Λουσία και με την εταιρεία λογοτεχνών και συγγραφέων Υπήρου, παρουσιάζοντας μελοποιημένη ποίηση στην εκδήλωση Λυρική Παγκότητα. Έχει επίσης ερμηνεύσει για πρώτη φορά έργα σε ποίηση Νικηφόρου Βρετάκου, με μουσική του Παναγιώτη Κωνσταντακόπουλου. Το σύνολο έχει συμπράξει με τη Συμφωνική και Φιλαρμονική Ορχήστρα του Δημοτικού Οδείου Ιωαννίνων, το Γιώργο Γάκη και τους Troublemakers σε αφιέρωμα στους Beatles, καθώς και με τον κιθαρίστα Παναγιώτη Μάργαρη. Από το 2019 εξελίχθηκε σε μεικτή χοροδία με περισσότερα από 40 μέλη. Έχει συμμετάσχει σε μεγάλες παραγωγές του Πνευματικού Κέντρου Ιωαννίνων, ενώ έχει εμφανιστεί και σε πολλές πόλεις της Ελλάδας. Το 2024 συνέπραξε στο Ιτσκαλέ με τη διεθνώς γνωστή Bellevue Presbyterian Church Choir από τη ΣΥΠΑ. Θα ερμηνευτούν τα κομμάτια Can You Hear Me, Κουμπαγιά, σόλο σοπράνο Ειρήνη Ζάμπακα, Ave Maria, Prayer of St. Francis, Ride the Chariot, σόλο σοπράνο Ειρήνη Ζάμπακα. Στη συνοδεία πιάνου η κυρία Πινελιόπουλα Αεροστάθη. Διεύθυνση χοροδίας η κυρία Κωνσταντίνα Μίλιο.
μου.
gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Ready, my brother? Oh yes, oh yes, oh yes, I'm ready for the chariot 'cause I'm ready to go. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Are you ready, my sister? Oh yes, Ready for the journey? oh yes. Want to see Jesus? Oh yes, I'm ready for the chariot 'cause I'm ready to go. We never get our day. Ride in the chariot to see my Lord. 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 Ride the chariot in the morning, Lord. Ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Ride the chariot in the morning, Lord. Ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot to see my Lord, to see my Lord. Κυρία Κάμπος, για τις εξαιρετικές ευλογίες που μας χάρισε και την κυρία Δήμητρα Σταύρου για το σώμα του Φινάτο και καλώ την πρόεδρο του Λυκείου των Ελληνίδων, κυρία Τερέζα Γιάννενα και την κυρία Σουκουβέλου Ρούλα, έφορο της χοροδίας, να παραδώσουν τα αναμνηστικά. Συνεχίζουμε λοιπόν την όμορφη εκδήλωσή μας με τη χοροδία του Πολιτιστικού Συλλόγου Άρτας ο Μαυρογιάννης. Η χοροδία του Πολιτιστικού Συλλόγου Άρτας ο Μαυρογιάννης ιδρύθηκε το 1980 ταυτόχρονα με την ίδρυση του Συλλόγου, συμβάλλοντας στη διάδοση της χοροδιακής τέχνης στην πόλη της Άρτας. Το ρεπερτόριό της περιλαμβάνει χοροδιακή μουσική από τον Μεσαίωνα μέχρι και τον 21ο αιώνα, έργα σύγχρονων Ελλήνων συνθετών, παραδοσιακά τραγούδια, spirituals και άλλα. Έχει πραγματοποιήσει πολυάριθμες συναυλίες σε Ελλάδα, Γερμανία, Σλοβακία, Βουλγαρία, Νορβηγία, Ελβετία, Ουγγαρία, Κύπρο, Τουρκία και Σερβία, ενώ τον Νοέμβριο του 2025 παρουσίασε τη δουλειά του στο Πρίτιζι της Ιταλίας. Από το 2023 διοργανώνει κάθε χρόνο το Φεστιβάλ Θρησκευτικής Μουσικής Άρτας. Μέχρι το 2021, καλλιτεχνικοί διευθυντές της διετέλεσαν οι Βασίλης Μαϊδάσης, Τάκης Αγαπητός, Διονύσης Γράψας και Θεόδωρος Γραμματικόπουλος, ενώ από τον Νοέμβριο του 2021 τη χοροδία διευθύνει ο Αντώνης Βερβέρης. Θα ακούσουμε τα κομμάτια Donna Nobis Pazza, Jesus Bleibt meine Freude, Benedictus, Soon I will be done, Ελάτε εδώ γειτόνισσες σε διασκευή Αντώνη Βερβέρη. Στο πιάνο η κυρία Ανδριάννα Τζουβέγκα, διδασκαλία φωνητικής τεχνικής και σόλο η κυρία Ευσταθία Δήμου.
Benedictus
Ένα θερμό ευχαριστώ στα μέλη της χοροδίας του Πολιτιστικού Συλλόγου Άρτας ο Μακρυγιάννης για τις τόσο όμορφες μελωδίες που μας χάρισε. Η κυρία Πρόεδρος και η κυρία Εύθερος, τις απονομές παρακαλώ. Στη συνέχεια, υποδεχόμαστε με ιδιαίτερη χαρά την τρίτη χοροδία της απόψινής μας εκδήλωσης, το γυναικείο χοροδιακό σύνολο μέλισμα του Πολιτιστικού Συλλόγου Ο Πλάτανος. Το γυναικείο χοροδιακό σύνολο μέλισμα ιδρύθηκε το 2015 με σκοπό την καλλιέργεια και ανάδειξη της χοροδιακής τέχνης. Από τα πρώτα κιόλας χρόνια της λειτουργίας του, το σύνολο ανέπτυξε πλούσιο και απαιτητικό ρεπερτόριο, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση σε μουσικά αφιερώματα για Έλληνες συνθέτες και στιχουργούς. Με συνέπεια και καλλιτεχνική ευαισθησία, το μέλισμα έχει λάβει μέρος σε ποικίλες εκδηλώσεις, συναυλίες και χοροδιακά φεστιβάλ, αφήνοντας το δικό του αποτύπωμα στη χοροδιακή σκηνή. Τη χοροδία διευθύνει η μαέστρος Γογό Καρβούνη, υπό την καλλιτεχνική καθοδήγηση της οποίας το σύνολο συνεχίζει να εξελίσσεται. Στο πιάνο, ο κύριος Γιάννης Γκέλος. Θα ακούσουμε τα κομμάτια «Τρέξτε όλοι με χαρά», «Δόξα είναι ψίστης», «Καλησπερίζω φέρνοντας», «Λευκά Χριστούγεννα».
Σας ευχαριστούμε θερμά για τις υπέροχες και πιστές μελωδίες που μας χαρίσατε. Την απονότητα να μας πω παρακαλώ. Στις κυρίες. Φτάνοντας στην ολοκλήρωση της απόψινής μας χριστουγεννιάτικης εκδήλωσης, υποδεχόμαστε με ιδιαίτερη χαρά τη μεικτή χοροδία του Λυκείου μας. Η μεικτή χοροδία του Λυκείου των Ελληνίδων Ιωαννίνων, υπό την παρούσα της μορφή, λειτουργεί από τον Μάρτιο του 2024. Στόχος της είναι η φωνητική καλλιέργεια, η γνωριμία με την ελληνική και παγκόσμια μουσική κληρονομιά και η αισθητική καλλιέργεια των μελών της. Το ρεπερτόριό της αποτελείται από ελληνικά και ξένα έργα. Η χοροδία έχει πάρει μέρος σε χοροδιακές συναντήσεις και φεστιβάλ στα Γιάννενα και σε άλλες πόλεις, στο πλαίσιο συνεργασίας με άλλους πολιτιστικούς φορείς και χοροδίες, ενώ έχει πραγματοποιήσει και ηχογραφήσεις έργων. Τη χοροδία διευθύνει η κυρία Ειρήνη Νικολάου, σολίστ Δημήτρης Θεοδωρακόπουλος, Αναστασία Ζώη, Μέρη Παπανικολάου. Στο πιάνο ο κύριος Αριστοτέλης Δόδας. Θα ακούσουμε τα κομμάτια Carol of the Bells, Hoodie Alleluia, Los Peces en el Río, Nobody Knows the Trouble I've Seen και Κάλατα Ικαρίας.
Oh no, I know the trouble I've seen. Glory, glory, hallelujah. Oh no, nobody knows the trouble I've seen. Nobody knows but Jesus. Nobody
Και για την αποφώνηση θα καλέσω την έφορα της χοροδίας κυρία Βέλη Μούνγκη. Αξιότιμες κυρίες, κύριοι, αγαπητοί μου φίλοι, φτάνοντας λοιπόν στο τέλος αυτής της ξεχωριστής βραδιάς, θα ήθελα εκ μέρους του Ιδρυτικού Συμβουλίου του Λυκείου Ελληνίδων Ιωαννίνων και ως έφορος της χοροδίας μας να εκφράσω τις θερμότερες ευχαριστίες σε όλους εσάς και σε όλους που συνέβαλαν στην πραγματοποίηση της απόψινής εκδήλωσης. Πρώτα απ' όλα, ας ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας που με την γενναιόδορη στήριξή τους απέδειξαν έμπρακτα ότι ο πολιτισμός ανθίζει όταν βρίσκει συνοδοιπό του. Ιδιαίτερη μνήμα αξίζει στην Εταιρεία Επιδοτικών Μελετών, καθώς και σε όλο το προσωπικό της, και ιδιαιτέρως στην πρόεδρο, την κυρία Εκατερίνη Λιάννη, για τη διαρκή υποστήριξη και εμπιστοσύνη που μας δείχνει. Θα θέλαμε επίσης να ευχαριστήσουμε θερμά το Ανθοπολείο Παπαχρήστου, τα Ζαχαροπλαστεία Μάριος και Τριανταφύλλου, το Αρτοπείο Γιορδάσης, Φρατζολίνο, Έξαρχος, Κακαράντζας και το Καρπό. Επίσης, τον κύριο Αθανάσιο Παπά και τον Βασούνα Γεώργιο, που με την οπτικοακουστική της κάλυψη μας έδωσαν τόση χαρά που θα την έχουμε και στο μέλλον να το βλέπουμε και να το επιδεικνύουμε παντού. Το Τσίπορο Μακρύς και την κατασκευαστική εταιρεία Δάνος. Η συμβολή τους ήταν πολύτιμη και μας δίνει τη δύναμη να συνεχίσουμε και να τους έχουμε μαζί μας πάντα. Ιδιαίτερες ευχαριστίες αξίζουν στα μέλη όλων των χοροδιών που συμμετείχαν απόψε, που με τις φωνές τους έπαιξαν ένα μουσικό στεφάνιο γεμάτο συγκίνηση, μνήμες και ελπίδες για τα Χριστούγεννα. Κάθε νότα που ακούστηκε απόψε ήταν καρπός κόπου, αγάπης και συλλογικής προσπάθειας. Θερμά συγχαρητήρια επίσης στους μαέστρους, που με τη γνώση, την ευαισθησία και την έμπνευσή τους καθοδήγησαν τα σύνορα δίνοντας πνοή και ψυχή στη μουσική. Η παρουσία τους αποτελεί εγγύηση ποιότητας και καλλιτεχνικής συνέπειας. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω όλους εσάς, το κοινό μας, που με την παρουσία σας στο ζεστό χειροκρότημα αγκάλιασε την απόψινή αυτή βραδιά. Η ανταπόκρισή σας ήταν για μας η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Καθώς λοιπόν οι μέρες φτάνουν στα Χριστούγεννα, ας κρατήσουμε μέσα μας το φως αυτών των τραγουδιών. Ας αφήσουμε τη μουσική να γίνει η γέφυρα αγάπης, της αλληλεγγύης και της ελπίδας. Ευχόμαστε το νέο έτος να φέρει υγεία, ειρήνη και δημιουργία σε όλους μας. Οι καρδιές μας να παραμείνουν ανοιχτές, όπως ήταν απόψε. Και οι φωνές μας και οι ψυχές μας. Και πριν αποχαιρετήσω, θα ήθελα να φωνάξω όλους όσους συμμετείχαν απόψε και να τραγουδήσουμε τα τάλαντα των Χριστουγέννων. Καλά Χριστούγεννα, ευλογημένο και το νέο έτος και θερμά ευχαριστήρια σε όλους. Καλό βράδυ.